Λάκα με το κεφάλι. Με το κράνος. Ναι, πάμε έτοιμος. Περίμενα, έχω κράνος. Τραβάς ακόμα. Σβήσε. Έχω κράνος γκιογκιό. Ω, δεν βάζω γκιογκιό. Ωραία, πήγαινε με αυτό. Δεν βλέπω ρε μαλάκα. Αυτό και εγώ το βάζω πολύ ρε. Μαλάκα δεν μπορώ να την κουβέρτα. Δεν μπορώ να βάλω το χέρι. Βάλτε την δίπλα, να τα έχεις κλειστά. Δεν γίνεται ρε. Βάλτε πιο ωραία την Να κουβέρτα. χτυπήσω ρε. Βάλτε πιο ωραία την κουβέρτα. Έτσι. Δεν βάζεις κάτι. Δεν μπορώ. Αλάκα! Να την κάνεις και μαλάκα, δεν σ' ακούω. Ναι, ζήσω ρε καμινένε. Έλα τελείωνε. Ναι, μαλάκα.